Παιδιά του φόρουμ, ξυπνήστε επιτέλους. Η κρίση δεν είναι φορουμική. Η κρίση είναι σαυρική. Θα αφήσετε τη δεκτακτορία των admin να συνεχιστεί? Σαύρα και την ΝΑΤΟ το ίδιο συνδεκάτο. Ως πότε θα γελάτε με τα κρυφά μηνύματα του δόκτωρου Σκίτσο Γκέμπελς? Ως πότε λέω? Λάδια λέγω, μην υποκύπτετε. Μην υποκύπτετε σε κάτι περίεργους όπως κάτι μύγες, κάτι σαύρες, κάτι καραμίτρι και φυρίκια μαύρα. Όλοι μιλάνε και υπόσχονται φράγκα, γκόμενες, λεφτά για κάθε post. Όχι κύριε, όχι. Δεν θα πέσουμε στην παγίδα σας. Δεν θα πέσουμε ποτέ. Στις εκλογές του Γενάρη ψηφίζουμε πάντο. Όχι για να ξεβρωμίσει ο τόπος που λένε κάποιοι άλλοι, αλλά για να έρθει η φορουμική άνοιξη. Ένα είναι το σύνθημα, λάδια του φορομένα. Χωρίς το πάντο γρανάζι δεν γερνά. Λάδι μπορείς χωρίς αντμενιακά.